μας, να πάρουμε νεράκι αν κάποιος διψάει, γιατί σιγά σιγά θα πάμε στο λόγο του Θεού, έτσι. Δόξα στον Κύριο, δόξα στον Κύριο. Δεν υπάρχει πιο ωραία ώρα να μαζεύονται τα παιδιά του Θεού να ευχαριστήσουν τον Κύριο, να λάβουν χάρη τον Κύριο, να ακούσουν τον Λόγο του Θεού, να χαρούμε το πρόσωπο του Θεού και να χαρούμε ένα στον άλλον. Γιατί ανήκουμε σε μια μεγάλη σπουδαία οικογένεια που είναι σε όλο τον κόσμο και έχει εκατομμύρια πνευματικά παιδιά του Θεού. Και επειδή είναι οι τελευταίοι χρόνια, ευελπιστούμε και πιστεύουμε η αγάπη του Θεού να καλέσει πολύ κόσμο και όλα τα παιδιά του μέσα στην παρουσία του και μέσα στην αγάπη του. Έτσι. Δόξα στον Κύριο. Πριν ξεκινήσουμε, ο αδερφός Γιάννης θα μας διαβάσει ένα ωραίο ψάλμο. Έτσι, ένα ωραίο ψάλμο. Έλεγα. Πώς είναι. Ψαλμός 23. Ψαλμός 23. Σελίδα 734. Σελίδα 734. Ψαλμός 23. Αδέρφια μου, το βρήκατε. Αμήν. Ο Κύριος μου είναι ο ποιμένας μου, τίποτα δεν θα στερηθώ. Σε βοσκές φλουερές με ανάπαυσε, σε νερά ανάπαυσης με οδήγησε. Ανόρθωσε την ψυχή μου, με οδήγησε μέσα στα μονοπάτια δικαιοσύνης, χάρη του ονόματός σου. Και μέσα σε κοιλάδα σκιά, στα νερά του, αν περπατήσω, δεν θα φοβηθώ κακό. Επειδή εσύ είσαι μαζί μου, η ράβδο σου και η βακτήριά σου, αυτές με παρηγορούν. Ετοίμασες μπροστά μου τραπέζι απέναντι από τους εχθρούς μου. Άλυψε το κεφάλι μου με λάδι, το ποτήρι μου ξεχυλίζει. Σίγουρα, χάρη και έλεος θα με ακολουθούν όλες τις ημέρες της ζωής μου. Και θα κατοικώ στον ύπο του Κυρίου σε μακρότητα ημερών. Δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε πολύ, Γιάννη. Ευχαριστώ τον Θεό για τον λόγο του. Και καλά, φίλε μου. Να είσαι καλά, ευλογή μάκωση. Έτσι. Αισθανόμαστε όμορφα στην παρουσία του Κύριου, έτσι. Και τι θέλω να σας πω, μια που έληξε η κρίση στην Ελλάδα και ξεκινάει μια άλλη εποχή για την Ελλάδα και για την Εκκλησία. Θα κάνουμε αυτή την Κυριακή, ίσως και την άλλη Κυριακή, ίσως και άλλες δύο-τρεις Κυριακές περίπου, θα κάνουμε διδασκαλία και θα πούμε για τις βάσεις που πρέπει να περπατήσουμε σαν Εκκλησία αλλά και σαν παιδιά του Θεού. Γιατί αν διαβάσουμε στο 13 κεφάλαιο της Αποκάλυψης, λέει κάτι, ότι το θηρίο, λέει, κυνήγησε τους Αγίους και τους νίκησε. Αυτό μας δίνει ένα μήνυμα. Ότι ένα μεγάλο κομμάτι της Εκκλησίας δεν θα φύγει στην Αγία και θα κυνηγηθεί από το θηρίο, γιατί δεν θα δεχτεί το σφράγισμα του Αντιχρίστου. Και θα πρέπει να ζήσει μακριά από τις πόλεις, τα χωριά, όλα αυτά τα πράγματα. Και υπάρχει ένα ερώτημα, θα κάνουμε διδασκαλία σήμερα. Μην βιαστείτε να βγάλετε συμπεράσματα. Όλα αυτά που θα πούμε τα έχουμε πει. Ίσως Τετάρτες, Κυριακές, αν κάποιος όμως δεν τα ακούσει μαζεμένα, δεν μπορεί να βγάλει ένα σωστό νόημα και μια σωστή κατανόηση. Το ερώτημα είναι, αφού ένα κομμάτι της Εκκλησίας θα φύγει και το άλλο κομμάτι δεν θα φύγει, είναι ξεκάθαρο. Ο Θεός είναι προσωπολήπτης. Θα πει ότι αυτό το κομμάτι της Εκκλησίας το παίρνω γιατί έχει ωραία κτίρια, φοράει ωραία ρούχα. Το άλλο κομμάτι δεν το παίρνω γιατί δεν έχει ωραία κτίρια, δεν φοράνε ωραία ρούχα. Είναι τέτοιο κριτήριο από το Θεό προς την Εκκλησία? Σε καμία περίπτωση. Τα κριτήρια του Θεού ποτέ δεν είναι ανθρώπινα, συναισθηματικά, αλλά είναι κριτήρια πνευματικά. Είναι ένα ερώτημα. Ο Θεός μας λέει την αλήθεια. Για να πάρουμε την αλήθεια, να προβληματιστούμε και να μείνουμε στην αλήθεια, γιατί στους τελευταίους χρόνους θα υπάρχει μεγάλη κίνηση πλάνης, μεγάλη ταραχή, μεγάλη σοφία και θα πρέπει εμείς τα παιδιά του Θεού να είμαστε πιο σοφοί και να επενδύσουμε στην αλήθεια του Θεού. Γιατί όλα θα αλλάξουν, αυτό που δεν είναι, αλλάζει είναι η αλήθεια. Γι' αυτό ήρθε ο Χριστός για να καταλάβουμε την αλήθεια, να την κρατήσουμε και να την νοήσουμε σωστά. Γι' αυτό στην παραβολή με το σπορέα, η καλή γη είναι η γη που ο άνθρωπος ακούει και καταλαβαίνει. Τότε γίνεσαι καλή γη, που χρειαζόμαστε πιο πολύ κατανόηση από το Θεό
για να επενδύσουμε σωστά στον Κύριο και να λάβουμε ιδιαίτερη χάρη από τον Κύριο στη ζωή μας. Για να πάμε 1620 σελίδα, Τιμόθεος Α, 3 κεφάλαιο και 14. Έτσι, μην βιαστείτε να βγάλετε συμπερέσματα, να τα ακούσετε όλα και μετά να βγάλουμε, έτσι. 3. Είναι Τιμόθεος Α, 3:14. Το βρήκαμε. Σου τα γράφω αυτά ελπίζοντας να έρθω σε σένα γρηγορότερα, λέει ο Παύλος στον Τιμόθεο, έτσι. Αλλά αν καθυστερήσω για να ξέρεις πώς πρέπει να πολιτεύεσαι στον οίκο του Θεού, που είναι η Εκκλησία, του ζωντανού Θεού, ο στήλος και το θεμελίωμα της αλήθειας. Δηλαδή σκεφτείτε ότι σήμερα σε όλο τον κόσμο υπάρχει ένας στήλος που μπορούν όλοι να κοιτάξουν, αλλά αυτός ο στήλος δεν πέφτει. Γιατί δεν πέφτει? Γιατί εδραιώνεται η αλήθεια του Θεού. Υπάρχουν δύο επίπεδα αλήθειας. Η αλήθεια του Θεού και η αλήθεια του κόσμου. Ο κάθε άνθρωπος έχει τη δικιά του γνώμη και είναι σεβαστή. Έχει τη δικιά του αλήθεια και είναι απόλυτα σεβαστή. Αλλά η αλήθεια του ανθρώπου πρέπει να μπει κάτω από την αλήθεια του Θεού. Γι' αυτό και σήμερα στην Εκκλησία, αν δούμε την Εκκλησία στην Ελλάδα, εγώ όλα τα χρόνια στο παρελθόν πέρασα από όλο το κομμάτι της Εκκλησίας στην Ελλάδα. Ξέρω όλους τους αδερφούς και με αγαπάνε και τους αγαπώ. Παντού υπάρχουν άνθρωποι ευλογημένοι που αγαπάνε τον Κύριο. Αλλά τι γίνεται σήμερα στην Εκκλησία στην Ελλάδα αλλά και στον κόσμο, υπάρχει μια διαφορετικότητα. Αλλού λατρεύουν τον Θεό με όργανα, αλλού χωρίς όργανα. Αλλού φοράνε μαντήλια οι γυναίκες, αλλού δεν φοράνε. Αλλού οι γυναίκες ανεβαίνουν στον άφωνο, αλλού δεν ανεβαίνουν. Υπάρχει μια διαφορετικότητα. Αυτή η διαφορετικότητα, αφού έχει κέντρο τον Χριστό, δεν διαχωρίζει. Γιατί όλα αυτά τα παιδιά είναι παιδιά του Θεού. Αλλά αυτή η διαφορετικότητα στους τελευταίους χρόνους, ο Θεός θέλει να βοηθήσει την Εκκλησία να βγει από τη διαφορετικότητα και να μπει στην πληρότητα της αλήθειας. Δεν σημαίνει ότι είναι διαφορετικό, δεν είναι σώμα Χριστό, μη γέννητο. Αν κρίνουμε το σώμα του Χριστού θα μας κρίνει ο Θεός. Αλλά κάθε τι λέει που είναι διαφορετικό, ο Θεός να το αποκαλύψει και να το φέρει στην πληρότητα. Γιατί σίγουρα μέσα στον Χριστό υπάρχει η πληρότητα αλήθειας. Και η Εκκλησία για να φύγει πρέπει να έρθει στην πληρότητα της αλήθειας. Και η Εκκλησία δεν θα φύγει ένα κομμάτι, όχι με κριτήρια ανθρώπινα. Θα πει ο Θεός αυτή την ομάδα τη συμπαθώ και θα την πάρω. Και αυτή την ομάδα δεν τη συμπαθώ και δεν την παίρνω. Αυτά είναι κριτήρια ανθρώπινα. Ο Θεός δεν σκέφτεται σαν άνθρωπος. Ο Θεός σκέφτεται πνευματικά, μιλάει πνευματικά. Γιατί δεν θα φύγει η Εκκλησία ένα κομμάτι? Γιατί αυτή η διαφορετικότητα στο τέλος, αν δεν αλλάξει, στην γλώσσα την πνευματική μεταφράζεται σε μια ορολογία, πνευματική μίξη, που σημαίνει πνευματική πορνεία. Και αυτή η πνευματική μίξη, τι κάνει, παράγει πνευματική πορνεία και θα χάσει η Εκκλησία το καλύτερο το Θεό για τους τελευταίους χρόνους και δεν θα φύγει. Ένα κομμάτι. Αυτά είναι τα κριτήρια, η μεταστροφή της αλήθειας είναι. Και πριν φύγει η Εκκλησία υπάρχει μια προφητεία. Όταν ο Ισραήλ βγήκε από την Αίγυπτο, ξεκινάει η εβδομάδα των αζήμων. Και σε αυτή την εβδομάδα τρώγανε οι Ισραηλίτες το άζυμο ψωμί και όποιος έτρωγε το άζυμο πέθανε. Υπήρχε θάνατος. Οι γραφές πάντα επαναλαμβάνονται που αυτή η προφητεία είναι για τώρα. Αλλά είναι διαφορετικά. Πριν την αρπαγή υπάρχει μια εβδομάδα, μια εποχή. Ο Θεός θα μιλήσει σε όλη την Εκκλησία πώς να βγει από το ένσημο και πώς πιο πολύ να επιστρέψει στις γραφές. Για να μπορεί να φάει το άσημο του Θεού, χωρίς αυτό να διαχωρίζει τα παιδιά. Γιατί είπε ο Θεός στον Αβραάμ, θα ευλογήσω όποιον σε ευλογεί και θα καταραστώ όποιον σε κρίνει, σε καταράτη. Αν εμείς κρίνουμε το σώμα του Χριστού θα μας κρίνει ο Θεός. Αλλά από εκεί και πέρα, σαν τοπική εκκλησία που είμαστε, πρέπει να κρατήσουμε την προσωπική αποκάλυψη από το Θεό, την προσωπική οδηγία από το Θεό, γιατί είμαστε ένα φίδεμο που ξεκίνησε από το Θεό. Στην ουσία αυτή η εκκλησία για μένα που είμαι επιμένας είναι πνευματικό παιδί. Γιατί είναι πνευματικό παιδί? Γιατί πριν αυτή η εκκλησία γεννηθεί και έρθει, την κουβάλαγα μέσα στο πνεύμα μου από 2-3 χρόνια και προσευχόμουνα, που θα γεννηθεί και θα ξεκινήσει, θα φανερωθεί.
αλλά και ο κάθε πιστός μέσα στην Εκκλησία πρέπει να θεωρεί το κάλεσμά του, τη ζωή του, αυτό που τον κάλεσε ο Θεός, σαν ένα πνευματικό παιδί. Στην ουσία ο ποιμένας σε μια Εκκλησία είναι η επιλογή του Θεού. Και τι κάνει ο ποιμένας? Αξιοποιεί τα παιδιά του Θεού που είναι η προσωπική επιλογή του Θεού. Για να σε σώσει ο Θεός είσαι μια επιλογή του Θεού. Που σημαίνει η Εκκλησία είναι ένα ομαδικό κομμάτι και για να το καταλάβουμε είναι κάτι ομαδικό, λειτουργεί σε ένα. Πώς είναι μια επιχείρηση, έχει πολλά μέλη, λειτουργεί σε ένα. Πώς είναι ένα σχολείο, έχει πολλούς μαθητές, δασκάλους, καθηγητές, λειτουργεί σε ένα. Που σημαίνει και να δούμε την Εκκλησία πρέπει να δούμε κάτι ομαδικό στον φυσικό κόσμο. Και σήμερα θα δούμε ποιες διδασκαλίες έχουμε λάβει όλα τα χρόνια και εφαρμόζουμε στην Εκκλησία, γιατί ο Θεός, ο τρόπος που εγώ ποιμένω, δεν παίρνω ένα βιβλίο και να πω πώς το γράφει αυτός ο αδερφός αυτό το κομμάτι του Λόγου του Θεού, θα το βάλω στην Εκκλησία. Ή δεν πηγαίνω σε μια άλλη Εκκλησία να πω πώς το κάνουν εκεί οι αδερφοί, να το πάρω να το βάλω στην Εκκλησία. Αφού είμαστε ένα αυτόνομο φύτευμα από το Θεό, σεβόμαστε τη διαφορετικότητα, αλλά πρέπει να έχουμε την προσωπική μας αποκάλυψη από το Θεό. Για να κτίσουμε τις βάσεις, πώς πρέπει να προχωρήσουμε σαν Εκκλησία και προσωπικά και ομαδικά. Είναι ξεκάθαρο. Και όσο έρχεται ο χρόνος του Θεού, πρέπει να επιστρέφουμε πιο πολύ στο Λόγο του Θεού. Είναι ξεκάθαρο πράγμα. Η χάρη του Θεού μας βοηθάει να επιστρέψουμε στην αλήθεια για να μπορούμε να δούμε την αλήθεια πάντα με ανοχή αγάπης. Γιατί πολλές φορές υπάρχει κανένας χριστιανός που από την ώρα που αναγεννήθηκε μπόρεσε να δεχτεί όλη την αλήθεια σε πληρότητα. Δεν υπάρχει. Περνάς από την παιδεία του Θεού, από την εργασία και σιγά σιγά σου αποκαλύπτεται και η αλήθεια. Αν γίνεται σε ένα χριστιανό έτσι, γίνεται και στην Εκκλησία που είναι ένα ζωντανό κομμάτι. Η Εκκλησία ξεκινάει από την οδηγία του Θεού και μετά αναπτύσσεται. Και είναι ένα σώμα. Πώς είναι ένα φυσικό σώμα? Και κουράζεται και δυναμώνει και αδυνατίζει και αρρωσταίνει. Και σιγά σιγά ο σκοπός είναι το σώμα αυτό να μεγαλώνει και να γίνεται υγιή σώμα και να αναπτύσσεται και να φέρει καρπό για τη δόξα του Θεού. Έτσι. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Που σημαίνει το πρώτο που κρατάμε ότι μέσα στην Εκκλησία υπάρχουν άντρες και γυναίκες. Και άντρες και γυναίκες είναι παιδιά του Θεού και έχουν πνευματική ζωή. Και όταν πηγαίνουμε στο Θεό σαν παιδιά, ο Θεός βλέπει μόνο παιδιά. Το πρώτο που κρατάμε ότι η Εκκλησία είναι το περιβάλλον που υπάρχει η αλήθεια και υπάρχουν άντρες και γυναίκες που έχουν ζωή πνευματική και είναι παιδιά. Αν πάνε δύο παιδιά στον πατέρα και στη μάνα, ένα κορίτσι και ένα αγόρι, τι θα πει ο πατέρας? Διαχωρίζω το αγόρι από το κορίτσι, τα παιδιά του λέει. Τα παιδιά είναι παιδιά. Η σχέση με το Θεό, είμαστε παιδιά με το Θεό. Αλλά στο κάλεσμα δεν είμαστε το ίδιο οι άντρες και οι γυναίκες, άλλο το κάλεσμα του άντρα και άλλο το κάλεσμα της γυναίκας. Ο άντρας γεννήθηκε πρώτος από το Θεό και η γυναίκα γεννήθηκε μετά από τον Θεό και έγινε βοηθός στον άντρα. Για να μπορεί ο άντρας και η γυναίκα να συνυπάρξουν κατά το θέλημα του Θεού. Δόξα στον Κύριο. Το πρώτο που κρατάμε ότι η ζωή είναι σε άντρες και γυναίκες, παντού είναι. Πνευματική ζωή. Αυτό που δίνει ο Θεός είναι πνευματική ζωή. Το δεύτερο που θέλουμε να δούμε, σε αυτή την Εκκλησία ψάλλουμε χωρίς όργανα. Γιατί ψάλλουμε χωρίς όργανα? Δεν ψάλλουμε χωρίς όργανα. Έτσι ξεκίνησε από την αρχή. Ο τρόπος που εγώ ποιμένω, το θέλημα του Θεού έχει τρία επίπεδα. Είναι το τέλειο θέλημα, το επιτρεπτό θέλημα και το απαγορευμένο θέλημα. Δηλαδή στην πρώτη Εκκλησία έρθει η Ευλογία και ο Ανανίας και η Ανανία πάνε ψέματα και πεθάνε. Σκεφτείτε σήμερα πόσοι χριστιανοί είναι σε εκκλησίες που λένε ψέματα και δεν πεθαίνει κανένας. Το θέλημα του Θεού έχει τρία επίπεδα. Είναι το επιτρεπτό για να πας στο τέλειο που είναι το δέντρο της ζωής. Αλλά το επιτρεπτό μπορεί να πας και στο δέντρο της ζωής που είναι το απαγορευμένο, αυτό που φέρνει θάνατο. Γιατί ο Αδάμ και η Εύα στον παράδεισο ήταν ελεύθεροι. Υπήρχε το δέντρο της ζωής που τρεφόντουσαν, αλλά ο Θεός δεν σταμάτησε την επιλογή τους να μην πάνε στο δέντρο το άλλο που έφερε θάνατο. Το δέντρο της γνώσης του καλού και του κακού. Που σημαίνει, για να καταλάβουμε όλα τα πράγματα, ξεκινάμε από το επιτρεπτό κομμάτι του Θεού. Και εγώ πώς ποιμένω την Εκκλησία? Εφαρμόζεις μια διδασκαλία στην Εκκλησία από το επιτρεπτό κομμάτι. Και μετά βλέπεις την πράξη αν αυτό θα σε πάει στο τέλειο θέλημα του Θεού ή πηγαίνει σε κάτι που δεν παράγει.
Και πιο παλιά που είχε έρθει ένας αδερφός, ο αδερφός να μας βοηθήσει, ο αδερφός Μινάς. Με τα όργανα, εγώ το άφησα αυτό και 2-3 Κυριακές, ένα μήνα, να οδηγήσουμε τη λατρεία με όργανα. Αλλά δεν πήγαινε από το Θεό. Και όταν ο ποιμένας αισθάνεται ότι αυτή η διδασκαλία δεν πάει, την αλλάζει αμέσως η διδασκαλία. Και λέει, Κύριε, γιατί δεν πάει αυτή η διδασκαλία? Και ο Θεός τον διδάσκει ότι αυτή η διδασκαλία δεν πηγαίνει γιατί δεν είναι στο τέλειο θέλημα του Θεού. Θα πεις τώρα σε πάρα πολλές εκκλησίες χρησιμοποιούν αυτόν τον τρόπο λατρείας. Είναι σεβαστό. Το θέμα είναι εμείς σαν εκκλησία να πάρουμε τη γνώση του Θεού. Στην Παλιά Διαθήκη, στο ναό του Σολομώντα, λατρεύαν οι άνθρωποι τον Θεό με μεγάλες χοροδίες, με μεγάλα όργανα και κατέβαινε ο Θεός. Και γινόταν τεράστια εκλογή. Στη Νέα Διαθήκη, αφού αλλάζει η Διαθήκη, έρχεται ο ίδιος ο Χριστός που σφραγίζει τη Νέα Διαθήκη. Έρχεται η πρώτη εκκλησία στις πράξεις των Αποστόλων. Και έρχεται ο Απόστολος Παύλος που βάζει θεμέλια στην Ασία, στην Ελλάδα, με όλα τα φυτέμα και δεν βλέπουμε σε κανένα σημείο της Νέας Διαθήκης να γίνεται αυτό που γινόταν στην Παλαιά Διαθήκη στον ναό του Σολομώντος. Αν ο Θεός ήθελε να γινόταν αυτό που γινόταν στο ναό, θα το έγραφε. Και αυτό που βλέπουμε στα Ευαγγέλια, ο Χριστός με τους μαθητές όταν κάνανε τον δείπνο, ψάλανε λέει στον Κύριο. Πώς ψάλανε? Έτσι απλά ψάλανε. Αν ψάλανε με τα όργανα της Παλαιάς Διαθήκης, θα έλεγε ο Λόγος του Θεού, θα έλεγε ο Χριστός τον Πέτρο, Πέτρο, ετοίμασε τους μουσικούς, τους χοροδούς να ψάλουμε στον Κύριο. Οτιδήποτε θέλει να κάνουμε ο Θεός το γράφει. Μετά θα έλεγε η πρώτη εκκλησία πράξης, δεύτερο κεφάλαιο, τα θεμέλια που έθεσε ο Παύλος ήταν ο Λόγος του Θεού, η κοινωνία των πιστών, η κλάση του άρτου που είναι η Θεία Κοινωνία και οι προσευχές. Αν ο Θεός στην πρώτη εκκλησία ήθελε να κάνουν αυτό που γινόταν πιο παλιά, θα το έγραφε. Γιατί οι Ισραηλίτες ξέραν την Παλαιά Διαθήκη. Και η πρώτη εκκλησία λατρεύανε τον Θεό της Κύριας, σ' αγαπάμε, πηγαίνει. Μένανε στην προσωπική λατρεία. Μένανε στην κοινωνία των πιστών, στη Θεία Κοινωνία και στον Λόγο του Θεού. Και μετά έρχεται ο Απόστολος Παύλος που βάζει θεμέλια στην εκκλησία του και ιδρύει όλα τα φυτεύματα στην Ασία, στην Ελλάδα και βάζει πάλι αυτές τις βάσεις. Οι πρώτοι χριστιανοί μένανε στον Λόγο του Θεού, στην πηγαία λατρεία με τον Θεό, στη Θεία Κοινωνία και στην κοινωνία των πιστών, σε τέσσερις βάσεις. Αν ο Θεός ήθελε αυτό να συνεχιστεί στη Νέα Διαθήκη, θα το έγραφε. Το ερώτημα είναι γιατί δεν συνεχίζεται αυτό στη Νέα Διαθήκη. Γιατί αλλάζει η Διαθήκη. Στην Παλιά Διαθήκη για να κατέβει ο Θεός έπρεπε να ψάχνουν οι άνθρωποι. Υπήρχαν τα θυσίες των ζώων. Στη Νέα Διαθήκη ο Θεός μπαίνει μέσα στους ανθρώπους τώρα. Στην Παλιά Διαθήκη δεν κατοικούσε μέσα. Κατοικούσε εξωτερικά στους ανθρώπους. Στη Νέα Διαθήκη δεν υπάρχουν οι θυσίες των ζώων, αλλά υπάρχει η θυσία του αμνού και του αίματος. Και στη Νέα Διαθήκη τώρα μπαίνει το Άγιο Πνεύμα μέσα μας, που σημαίνει τώρα πρέπει να τα κάνουμε όλα όχι με εξωτερικά βοηθήματα, αλλά με αυτό που έχουμε εσωτερικά από τον ίδιο τον Θεό. Και αυτό είναι πιο παλιά, ας πούμε, δηλαδή εφαρμόστηκε αυτή η διδασκαλία. Επιτρέψαμε να πάει διαφορετικά, αλλά δεν πήγαινε από τον Θεό. Γιατί ακολουθούμε το Λόγο του Θεού. Γι' αυτό και οι Κέτοι με την Άννα και την Όργα και πιο παλιά ψάλανε πολύ όμορφα. Δεν σημαίνει ότι οι αδερφές δεν ψάλανε ωραία. Ψάλανε. Κάναμε μία αλλαγή. Γιατί κάναμε αλλαγή? Γιατί ας πούμε δεν υπάρχει συμπάθεια στην Άννα, στην Όργα, στην Κέτη, στην Χριστίνα. Αλλάζεις κάτι για να γίνεις πιο βιβλικός. Δεν μπορείς να φύγεις από το Λόγο του Θεού. Είναι ξεκάθαρο. Γιατί όταν επιστρέφεις πιο πολύ στο Λόγο του Θεού, θα γίνεις πιο πολύ βιβλικός. Βέβαια, ο Θεός μας δίνει τη σοφία. Όποτε μα ήρθανε αδερφοί να μας θυμίσουν με μουσικά όργανα, εμείς ποτέ δεν τους κλείσαμε τον δρόμο. Μετά από την εκκλησία επιτρέψαμε και ψάλανε και με κιθάρες και με τίπαν όλα, και αν εμείς θέλουμε σαν εκκλησία να κάνουμε μια έξτρα συνάντηση ελεύθερη, και κάποια παιδιά θέλουν να λατρέψουν το Θεό με τα όργανα τους, είναι επιτρεπτό και είναι ευλογία. Αλλά δεν είναι η βάση. Άλλο η βάση και άλλο αυτό που επιτρέπει ο Θεός. Αν πάρω αυτό που επιτρέπει ο Θεός και το βάλω σε βάση, κάνω κάτι, αλλάζω την αλήθεια. Και όταν αλλάξω την αλήθεια στην πορεία θα βγάλει πρόβλημα αυτό.
Το πρώτο που κάνουμε ότι λατρεύουμε το Θεό έτσι. Γιατί ο Θεός είναι απλός σύνοδος. Ό,τι θέλει να κάνουμε, το έχει γράψει. Δεν ζητάει κάτι να κάνουμε που δεν το έχει γράψει. Άλλαξε η οικονομία. Γι' αυτό αφού άλλαξε η οικονομία, τώρα μπήκε το πνεύμα μέσα. Και αφού έχεις το πνεύμα μέσα, δεν χρειάζεται να πας σε ένα οδείο. Να μάθεις μουσική και να λατρεύσεις το Θεό. Γιατί το κάνεις από την καρδιά σου και από το χάρισμα αυτό. Το κάνεις από την καρδιά σου και από το χάρισμα και λατρεύεις το Θεό με αυτό που έχεις μέσα σου. Και αυτό πρέπει να κοιτάμε το Λόγο του Θεού, γιατί ο Θεός δεν κάνει κάτι αν δεν είναι βιβλικό και δεν έχει βάση. Βέβαια, δεν κλείνει σε αυτό το κομμάτι, αλλά δεν είναι η βάση, αλλά είναι κάτι επιτρεπτό. Είναι κάτι που έχει θέση στην Εκκλησία. Γι' αυτό οι τελευταίοι χρόνοι σημαίνει επιστρέφουμε στις βιβλικές αλήθειες του Θεού. Γι' αυτό λατρεύουμε σε αυτή την Εκκλησία με αυτόν τον τρόπο το Θεό, γιατί είναι βιβλικό σύνομα. Αν στη Νέα Διαθήκη ήθελε ο Θεός οι εκκλησίες που ίδρυσε ο Παύλος να λατρεύαν το Θεό με τον τρόπο που γινόταν στο ναό του Σολομώντα, θα έλεγε η Βίβλο. Θα έλεγε Τιμόθε, θα έλεγε Τίτο, θα έλεγε Βαρνάβα, σε όλα τα φυτεύματα που πηγαίνετε, να ετοιμάσετε χοροδούς, μουσικούς, κιθάρες, τύμπανα τα πάντα, γιατί θα έχουμε λατρεία στη σύναξη των Αγίων. Δεν το αναφέρει σε κανένα κομμάτι αυτό. Που σημαίνει άλλαξε η οικονομία και τώρα λατρεύουμε το Θεό έτσι απλά. Γι' αυτό να σας πω κάτι, όταν ερχόμαστε σαν Εκκλησία, ακολουθούμε μια βάση. Αυτό που κάναμε πριν και λατρέψαμε το Θεό, ξεκινήσαμε προσευχή. Στην ουσία δεν είναι λατρεία αυτό. Λέγεται προετοιμασία της καρδιάς. Προσευχηθήκαμε, ψάλαμε στον Κύριο και προετοιμάσαμε την καρδιά. Τώρα θα πάρουμε το Λόγο του Θεού, θα μπει μέσα μας, μετά θα πάμε στην τράπεζα του Κύριου να πάρουμε το σώμα και το αίμα και μετά από το σώμα και το αίμα θα συναντήσουμε το πρόσωπο του Κύριου. Που σημαίνει η λατρεία και η προσευχή έχει ένα στόχο. Να μπορείς να συναντήσεις το πρόσωπο του Κυρίου. Και μετά θα πούμε, Κύριε, σε αγαπάμε και σε λατρεύουμε, γιατί θέλουμε να συναντηθούμε με το πρόσωπο του Κυρίου. Τι είναι αυτό που θα μας βάλει στο πρόσωπο του Κυρίου? Υπακοή στην αλήθεια θα μας βάλει. Αφού υπακούμε στην αλήθεια, θα κατέβει το πρόσωπο του Κυρίου. Δηλαδή, στη διακονία του Παύλου δεν κατέβαινε ο Θεός. Στη διακονία του Πέτρου δεν κατέβαινε ο Θεός. Που δεν κάνανε αυτό που γινόταν στην Παλαιά Διαθήκη. Κατέβαινε ο Θεός, γιατί στη Νέα Διαθήκη ο Θεός κατεβαίνει όταν τιμάμε την αλήθεια. Τίποτα άλλο δεν μπορεί να κάνει το Θεό να κατέβει αν δεν τιμήσουμε την αλήθεια. Γι' αυτό πρέπει να δούμε τις γραφές, γιατί πρέπει να αλλάζουμε σαν άνθρωποι, αλλά και σαν Εκκλησία να αλλάζουμε. Αν πιστεύουμε ότι δεν θέλουμε αλλαγή, είναι λάθος. Όλοι θέλουμε αλλαγή. Γιατί η αλλαγή θα μας φέρει πιο κοντά στο θέλημα του Θεού. Νούμερο 2. Να πούμε για τη διδασκαλία των γάμων και των διαζυγίων. Ποια διδασκαλία ακολουθούμε σε αυτή την Εκκλησία? Υπάρχουν διδασκαλίες που σου λένε αν κάποτε στα 18 σου έκανες ένα γάμο, απαγορεύεται να παντρευτείς σε όλη τη ζωή σου, γιατί η Αγία Γραφή λέει ότι ο Θεός ένωσε άνθρωπος να μην το χωρίζει. Είναι αλήθεια. Και καταδικάζουν τους ανθρώπους όλα τα χρόνια ποτέ στη ζωή τους να μην ξανακάνουν αυτό το κομμάτι. Και σήμερα έχουμε ένα μεγάλο κομμάτι στην ανθρωπότητα, ένα 30%, ένα 40%, ένα 50%, που κάποιοι άνθρωποι κάνανε μια επιλογή στη ζωή τους να χτίσουν κάτι. Και όταν κάνεις κάτι, το κάνεις με την έννοια όχι να πάει λάθος, να πάει καλά. Και αυτή η επιλογή δεν τους βγήκε. Και ευθύ αυτό το 30% της ανθρωπότητας σε εμάς, στην Εκκλησία. Και μας πούνε αυτοί οι άνθρωποι, εμείς κάναμε ένα γάμο και δεν μας βγήκε. Τι θα τους πούμε εμείς? Συγγνώμη, αλλά δεν υπάρχει χάρη στον Χριστό. Πηγαίνετε στον Βούδα να βρείτε λύση. Αυτό θα τους πούμε? Δεν θα τους πούμε εμείς σαν Εκκλησία αυτό. Όταν πήγαν οι Φαρισαίοι να δοκιμάσουν και να πειράξουν τον Χριστό, του είπαν, επιτρέπεται ο άνθρωπος να χωρίσει τη γυναίκα του. Πήγανε με πνεύμα να τον πειράξουν. Και τους λέει ο Χριστός, δεν διαβάσατε τον νόμο του Θεού? Ότι αυτό που ο Θεός ένωσε άνθρωπος να μην το χωρίζει. Προς αυτό που ο Θεός ένωσε. Ο πρώτος γάμος ξεκίνησε μέσα στον παράδεισο. Σήμερα οι γάμοι δεν ξεκινάνε μέσα από τον παράδεισο, ξεκινάνε έξω από τον παράδεισο.
που σημαίνει δεν είναι πνευματική γάμα, αλλά είναι φυσική γάμα. Ο πρώτος γάμος, παρόλο που έπεσε ο Δαμ, δεν έσπασε. Η Εύα τον ακολούθησε έξω από τον παράδεισο. Το πνευματικό δεν σπάει. Σήμερα ο Θεός δεν θέλει οι άνθρωποι να χωρίζουν, αλλά δεν θέλει να πέφτουν και στα ναρκωτικά, δεν θέλει και να μεθάνε, δεν θέλει και να αμαρτάνουνε. Έλατε που ο πρώτος Αδάμ αμάρτησε και πέσαμε όλοι στην αμαρτία, κληρονομήσαμε και όλα αυτά τα προβλήματα. Και έρχεται ο δεύτερος Αδάμ, ο Χριστός τώρα, να βοηθήσει τον κάθε άνθρωπο να φύγει από το φυσικό και να ξαναεπιστρέψει στο πνευματικό. Εμείς σαν Εκκλησία θα πούμε κάτι, ο Θεός δεν θέλει τίποτα κακό για τον άνθρωπο, αλλά δίνει και στον άνθρωπο μια δεύτερη ευκαιρία. Αν ένας αγάμος δύο ανθρώπων δεν πήγε, υπάρχει μια αιτία. Δεν έφτασε ποτέ στο πνευματικό. Όταν φτάσει στο πνευματικό δεν σπάει ποτέ. Αφού δεν έφτασε στο πνευματικό, ο Θεός τι κάνει? Δίνει χάρη στον κόσμο να μπορούν να τα γιατρέψουν τα πράγματα. Αν όμως κάτι πεθάνει μέσα στις καρδιές των ανθρώπων, πεθαίνει, τελείωσε. Δεν μπορεί να ζήσει με έναν άνθρωπο που έχει πεθάνει μέσα σου. Κάτι. Είναι ξεκάθαρο. Που σημαίνει ο Θεός δίνει μια δεύτερη ευκαιρία στον άνθρωπο, μέσα από τον Χριστό, να ξαναφτιάξει τη ζωή του, για να μπορέσει να επιστρέψει πιο βαθιά στο πνευματικό κομμάτι που είναι μέσα στον παράδεισο και ο γάμος του να φύγει από το φυσικό και να γίνει πνευματικό. Σήμερα οι γάμοι χωρίζουν γιατί δεν έχουν φτάσει στο πνευματικό. Που σημαίνει, εμείς τι θα πούμε σαν Εκκλησία? Αν κάτι στην καρδιά σου δεν έχει πεθάνει, μείνε σε αυτό με υπακοή. Ο Θεός τι κάνει? Όταν κάτι δεν πάει, θα δώσει ένα περιθώριο, ένα μήνα, ένα χρόνο, δύο χρόνια. Όταν αυτό μέσα στις καρδιές δεν γιατρεύεται και πεθάνει, τελείωσε. Οι άνθρωποι είναι ελεύθεροι από λόγου Θεού. Αν όμως δεν πεθάνει και μένει κάτι μέσα, τότε ο κάθε άνθρωπος καλείται να μείνει σε υπακοή σε αυτό που έχει μέσα του. Αν τελειώσει από το Θεό μέσα, τελείωσε. Έληξε. Ο γάμος δεν στηρίζεται στα χαρτιά. Στηρίζεται στην καρδιά και σε αυτό που έχει από το Θεό μέσα σου. Τα χαρτιά δεν κρατάνε δύο ανθρώπους. Αυτό που ενώνει τους ανθρώπους είναι η αγάπη και η σχέση με τον Θεό. Γι' αυτό σήμερα υπάρχουν εκατομμύρια άνθρωποι που ξεκινάνε από το φυσικό κομμάτι. Ο Θεός δεν αρνείται την χάρη του, αλλά έχει ένα στόχο. Όλοι αυτοί οι εκατομμύρια αγάπη να προχωρήσουν, να προχωρήσουν, να μπει το Ευαγγέλιο, να μπει η σωτηρία, να μπει η αναγέννηση και οι γάμοι από φυσική γάμοι να γίνουν πνευματικοί. Γι' αυτό και την προηγούμενη Κυριακή αφιερώσαμε το Γιάννη, τον Δημήτρη, τη Χαρούλα, τη Μαργαρίτα και φέραμε τις σχέσεις που έχουν σε πιο πνευματικό επίπεδο. Για να γίνει κάτι πιο πνευματικό χρειάζεται η δικιά μας συμμετοχή και η δικιά μας απόφαση. Εμείς υπάρχουν χριστιανοί που περιτρέχουν τις εκκλησίες και έχουν ένα μπλοκάκι. Και σου λένε, γεια σου αδερφέ, τι έκανες πριν 20 χρόνια και προσπαθούν να σου θυμίσουν τι έκανες πριν 20 χρόνια. Εμείς αυτές τις διδασκαλίες δεν τις θέλουμε, δεν τις πιστεύουμε. Δεν μας ενδιαφέρει τι έγινε πριν 20 χρόνια, μας ενδιαφέρει το σήμερα και το αύριο. Γιατί το αίμα του Ιησού δίνει χάρη στον άνθρωπο, να μπορεί ο άνθρωπος να προχωρήσει πνευματικά και όλοι οι γάμοι και όλες οι σχέσεις να γίνουν δυνατές πνευματικά. Να μπει ο σωτήρας, να μπει η αγάπη, να μπει η γνώση και να μπει η χάρη του Θεού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γιατί ξέρετε, η Εκκλησία είναι ένα σκεύος. Εδώ ποτέ δεν θα θυμίσουμε σε κάποιον τον παρελθόν. Αλλά ο κάθε άνθρωπος πρέπει να κοιτάξει μέσα. Αν κάτι μέσα σου δεν έχει πεθάνει από τον Θεό, μένεις. Αν κάτι πέθανε, τελείωσε. Είσαι ελεύθερος ποτέ. Γι' αυτό λέει ο Κύριος στον Ιάκωβο, λέει, Μιχή και Μιχαλίδες. Δεν ξέρετε ότι η φιλία του κόσμου είναι έκθραυλο στο Θεό? Που σημαίνει όταν ο πρώτος Αδάμ έπεσε, όλοι μιχεύσαμε. Πώς μιχεύσαμε? Φύγαμε από την αρχική αγάπη του Θεού και προσκοληθήκαμε στην αγάπη του κόσμου. Και είμαστε όλοι για τον Θεό μισή παραβάτηση. Τι είναι αυτό που μας βγάζει από τη μισία? Το αίμα του Ιησού. Όταν το αίμα του Ιησού μπαίνει μέσα, σπάει το παρελθόν και είμαστε ελεύθεροι να προχωρήσουμε σε μια καινούργια πορεία, σε μια καινούργια ζωή για να ζήσουμε σύμφωνα με τον Λόγο του Θεού. Γι' αυτό, ό,τι είναι εν Χριστώ, δεν υπάρχει καταδίκη, υπάρχει ελευθερία για να μπορούμε να προχωρήσουμε όμορφα και ευλογημένα. Σίγουρα μέσα εκκλησίες υπάρχουν και αυτές οι διδασκαλίες. Πω αν πεις έκανα κάτι κάποτε γιατί το αποφάσισα, αλλά έκανα λάθος, δεν βγήκε. Σου μένεις καταδικασμένος όλη τη ζωή σου, το μένεις έτσι.
Είναι λάθος. Είναι μια τεράστια πλάνη. Όταν κάτι πέθανε, πέθανε. Όταν κάτι σταμάτησε, σταμάτησε. Έρχεται ο Χριστός να δώσει δεύτερη ευκαιρία. Γιατί όλοι κάναμε λάθος επιλογές, όλοι κάναμε λάθος βήματα, όλοι αμαρτήσαμε μπροστά στο Θεό. Γι' αυτό το αίμα του Ιησού μας θεραπεύει και μας βγάζει από τον παρελθόν για να προχωρήσουμε. Δόξα στον Κύριο. Το τρίτο, έτσι, γάμο. Το τέταρτο που θέλουμε να δούμε στην Α' Κορινθίους 11 λέει για το κάλυμα των γυναικών. Κάθε γυναίκα λέει όταν προσεύχεται με ακάλυπτο το κεφάλι, καταντροπιάζει την κεφαλή της. Και κάθε άντρας όταν προσεύχεται με καλυμμένο το κεφάλι, ντροπιάζει και αυτό στην κεφαλή του. Η διδασκαλία που έχουμε εδώ πέρα είναι ότι μιλάει κάτι πνευματικά. Η κεφαλή της γυναίκας είναι ο άντρας, η κεφαλή του άντρα είναι ο Χριστός και η κεφαλή του Χριστού είναι ο Πατέρας. Και πώς καλύπτει ο Θεός Πατέρας τον Χριστό πνευματικά. Πώς καλύπτει ο άντρας τη γυναίκα πνευματικά και τι γίνεται, είναι κάτι πνευματικό, γι' αυτό λέει τα μαλλιά της γυναίκας. Είναι δόξα. Και η γυναίκα είναι δόξα για τον άντρα και ο άντρας είναι η δόξα του Θεού. Που σημαίνει όταν μια γυναίκα χρησιμοποιεί την πνευματική ζωή της, μπορεί να αυξηθεί πιο πολύ από τον άντρα, αλλά αυτό δεν σημαίνει επειδή σε αυξάνει πιο πολύ από τον άντρα, καλύπτει τον άντρα, δηλαδή αλλάζει η κεφαλή, αλλάζουν τα επίπεδα. Βάζει τον άντρα από κάτω και αυτή γίνεται η κεφαλή. Μία γυναίκα όσο και να μεγαλώνει πνευματικά δίπλα από τον άντρα της, όταν είναι πνευματικό, είναι καλυμμένη. Μιλάει για πνευματική, αλλού φοράνε μαντήλι. Εμείς ποτέ δεν είπαμε εδώ στην Εκκλησία αν μια γυναίκα θέλει να βάλει μαντήλι είναι κατακριτέα. Το σεβόμαστε. Σεβόμαστε τη διαφορετικότητα και όποτε έχουν έρθει οι γυναίκες σε βάζουν μαντήλι είναι απόλυτα σεβαστό. Ποτέ δεν θα το επικρίνουμε αυτό το πράγμα. Γιατί είναι κάτι που το κάνει άλλος με σεβασμό. Εμείς ακολουθούμε αυτή τη διδασκαλία. Γιατί πιστεύουμε ότι και η γυναίκα πρέπει να καλύπτεται. Και ο άντρας πρέπει να καλύπτεται, αλλά σύμφωνα με τον Λόγο του Θεού και έχει να κάνει με την αλλαγή ρόλων. Έχει να κάνει με την αλλαγή ρόλων το κάλυμα. Να μην αλλάζουν τη ρόλη. Δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γιατί το πιο σημαντικό κομμάτι στην Εκκλησία και στον κόσμο είναι να μην αλλάζουν οι ρόλοι. Γιατί όπως ο άντρας έχει πνευματική ζωή, έχει και η γυναίκα πνευματική ζωή. Και αυτό λέει η Αγία Γραφή, λέει ο Πάπας, οι γυναίκες λέει να σιωπάνε στην Εκκλησία. Και αν θέλουν κάτι να ρωτάνε τους άντρες στο σπίτι. Και απ' την άλλη λέει η γυναίκα όταν προσεύχεται ή προφητεύει στην Εκκλησία να καλύπτεται. Είναι σαν να αντιφάσει και ο λόγος του Θεού. Τώρα να μιλάνε οι γυναίκες ή να μην μιλάνε στην Εκκλησία. Οι γυναίκες στην Εκκλησία πρέπει να μιλάνε αλλά σαν γυναίκες. Πρέπει να έχουν την προσωπική αποκάλυψη σαν γυναίκες. Πρέπει να έχουν την προσωπική της προσωπική, σαν γυναίκες. Αν η γυναίκα αυτό δεν το χρησιμοποιεί σαν γυναίκα, θα το χρησιμοποιεί σαν άντρας. Αλλάζουν οι ρόλοι. Που σημαίνει αφού η γυναίκα είναι ένα κομμάτι της Εκκλησίας, είναι το ένα χέρι και ο άντρας είναι το άλλο χέρι. Και το ένα έχει πνευματικότητα και το άλλο έχει πνευματικότητα. Όλα πρέπει να τα κάνουμε χρήση σύμφωνα με τον Λόγο του Θεού. Δόξα στον Κύριο. Το πέμπτο που θέλουμε να δούμε, αν η γυναίκα πρέπει να έχει ηγετικό ρόλο στην Εκκλησία. Ας το πάρουμε σωστά. Η πρώτη γυναίκα, η Εύα, πήρε μία θέση εξουσίας, άλλαξε τον ρόλο της. Στον παράδεισο. Και η Εκκλησία σημαίνει επιστρέφουμε στον παράδεισο. Και η πρώτη Εύα είπε στον Αδάμ, του λέει, άσε Αδάμ, θα σε πάω εγώ σε ένα άλλο δέντρο και θα πάρουμε μία τέτοια γνώση από εκεί που θα ανοίξουν οι ορίζοντες πνευματικοί. Τον οδήγησε πνευματικά η Εύα. Το ερώτημα είναι η πρώτη Εύα οδήγησε σωστά τον άντρα ή τον οδήγησε λάθος. Δεν τον οδήγησε σωστά γιατί μετά πεθάναν πνευματικά. Δεν του είπε η πρώτη γυναίκα Αδάμ, κάτσε να πάμε σε ένα δέντρο να πάρουμε φαγητό για το μεσημέρι. Μπανάνες, φρούτα, αυτά. Τον οδήγησε σε πνευματικό κομμάτι. Και πεθάνανε. Είναι πολύ απλό. Αλλάξαν οι ρόλοι. Η γυναίκα έχει ευθύνη γιατί τον οδήγησε και ο άντρας έχει ευθύνη. Γιατί δεν είπε η γυναίκα, stop, φεύγουμε από τα όρια του Θεού. Που σημαίνει στην Εκκλησία οι άντρες πρέπει να κρατήσουν τα πράγματα στα όρια του Θεού. Είναι ο λόγος του Θεού. Και οι γυναίκες να συνεργαστούν με τους άντρες για ένα σκοπό και στόχο, για να μπορούμε να εξαπλώσουμε τη Βασιλεία του Θεού σαν άντρες και γυναίκες που συνεργαζόμαστε. Η πρώτη γυναίκα οδήγησε λάθος.
Και έρχεται τώρα ο Κύριος στην Αποκάλυψη, στην εκκλησία της, στα θεάτρα και μιλάει για μια γυναίκα την Εζάβελ. Πώς εγώ αντιλαμβάνομαι αυτό το κομμάτι. Στην εποχή του Ηλία Εζάβελ ήταν μια γυναίκα που λάτρευε τον Βα, τα είδωνα, και είχε συνθηκολογήσει και είχε με έναν βασιλέα του Ισραήλ τον Αχάβ. Έγινε στην ουσία πνευματική πορνεία. Γιατί μετά ο Αχάβ έκανε ναό για τον Βαλ, έκανε θυσία, έκανε προσφορά. Πνευματική πορνεία. Και τι λέει ο Θεός εδώ στην Εκκλησία στα θεάτρα. Λέει στον Άγγελο της Εκκλησίας. Απευθύνεται στον Άγγελο. Και του λέει αφήνει μια γυναίκα στην Εκκλησία να διδάσκει και να πορνεύουν οι άνθρωποι. Και εγώ λέει θα φέρω θάνατο μέσα σε αυτή τη διδασκαλία και θα τιμωρήσω όλα τα παιδιά της. Τι σημαίνει τώρα ο Θεός, δηλαδή στην εποχή που ζούμε, ποια είναι η Εζάβελ. Αν εμείς αλλάξουμε τους ρόλους στην Εκκλησία και πούμε την άλλη τι εκεί θα μιλήσει η γυναίκα μας στον άγγελο, μεταστρέφουμε τα πράγματα και αλλάζουμε το ρόλο και το κάλεσμα της γυναίκας και της δίνουμε ένα ρόλο που γίνεται πνευματική μίξη και πορνεία και θα πεθάνουμε πνευματικά γιατί στο τέλος θα μας φέρει πνευματικό θάνατο. Είναι ξεκάθαρο πράγμα. Αλλάζουμε τους ρόλους. Δεν σημαίνει ότι η γυναίκα δεν έχει πνευματική ζωή. Αλλά σε καμία, αν η γυναίκα ήθελε έπρεπε να οδηγήσει την Εκκλησία, ο Θεός θα έβαζε μέσα στις γραφές την επιστολή της μητέρας του Κυρίου. Και θα έλεγε η μητέρα του Κυρίου, έτσι πρέπει να πάμε, έτσι πρέπει να κάνουμε, έτσι πρέπει να πάμε. Θα έβαζε μέσα την επιστολή της Μάρθας και της Μαρίας. Και θα έλεγε έτσι να πάμε, έτσι να πάμε. Η Αγία Γραφή μιλάει για άγιες γυναίκες που ήταν κοντά στον Παύλο ή ήταν κοντά στους Αποστόλους, άγιες γυναίκες. Και υπηρετούσαν τη Βασιλεία του Θεού σαν άγιες γυναίκες. Που σημαίνει η γυναίκα δεν σημαίνει ότι δεν έχει την αποκάλυψή της. Δεν έχει την προσωπική της γνώμη. Δεν έχει το προσωπικό της κάλεσμα. Δεν έχει το προσωπικό της χάρισμα. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να οδηγήσει την Εκκλησία. Ούτε όλοι μπορούν να βάλουν βάση στην Εκκλησία. Γι' αυτό σε 7 εκκλησίες λέει προς τον Άγγελο. Ποιος είναι ο Άγγελος της Εκκλησίας? Είναι οι άνθρωποι που καλούνται να βάλουν βάσεις. Γιατί αν δούμε σε όλη τη Νέα Διαθήκη, ο Παύλος έβαλε βάσεις, ο Πέτρος έβαλε, ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης, 4 άτομα. Βάλανε βάσεις που μένουν ακόμα. Που σημαίνει μέσα στη Βασιλεία του Θεού όλοι έχουμε την προσωπική μας άποψη. Την προσωπική μας αποκάλυψη που είναι απόλυτα σεβαστή είναι. Είναι απόλυτα σεβαστή. Αλλά δεν μπορούμε όλοι να βάλουμε βάσεις. Αυτός που αισθάνεται ότι καλείται από τον Θεό να βάλει βάσεις, παίρνει την ευθύνη να βάλει βάσεις. Διαφορετικά, αν δεν σε καλεί ο Θεός να βάλεις βάσεις, θα μείνεις στην προσωπική σου αποκάλυψη, στην προσωπική σου οδηγία και λες αυτή είναι η δικιά μου εντύπωση, η δικιά μου αποκάλυψη για να μπορώ να κρατήσω το προσωπικό κομμάτι. Σίγουρα οι γυναίκες όταν μαζεύονται μπορούν να μοιραστούν προσωπικές αποκαλύψεις, προσωπικά πράγματα, γιατί η σοφία της γυναίκας είναι σπουδαία και σημαντική στην Εκκλησία. Το έκτο που θέλουμε να δούμε ποιο είναι το κάλεσμα της γυναίκας στην Εκκλησία μας. Πρέπει να είναι μάνα στην Εκκλησία, πρέπει να είναι σύντροφος και πρέπει να είναι και αδερφή. Και πώς είναι σε ένα σπίτι η μάνα, έχει καρδιά μάνας. Να περιθάλψει τα παιδιά, να τα συμβουλεύσει. Σίγουρα μπορεί ένας χριστιανός που αναγεννήθηκε πριν από ένα χρόνο να έχει την ίδια πνευματικότητα με μια γυναίκα που είναι 20 χρόνια στο χρυσό 50. Σε καμία περίπτωση. Η ωριμότητα της γυναίκας έχει άλλη σοφία. Και ξέρει η γυναίκα μέσα στην Εκκλησία να διαχειριστεί το επίπεδο που έχει σαν μάνα, σαν αδερφή και σαν σύντροφος. Και όταν μέσα στην Εκκλησία βλέπουμε όλοι οι άντρες και οι γυναίκες ένα παιδί του Θεού, λιγάκι να φουσκώνουν τα μυαλά να το χάνουν. Άντρες και γυναίκες έχουμε δικαίωμα από τον Θεό. Να πάρουμε αυτά τα παιδιά, είτε είναι άντρες και γυναίκες, να τα συμβουλέψουμε σαν πανταράδες, σαν μάνες και σαν αδερφές και σύντροφοι. Και με αγάπη και τι μπορεί να τραβήξουμε και το αυτί λιγάκι. Μια μάνα τραβάει και το αυτί στο παιδί, δεν είναι κακό. Είναι αγάπη μάνας είναι. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι η γυναίκα δεν έχει εξουσία πνευματική, αλλά τα διαχειρίζεται σωστά και πνευματικά στο υπέροχο όνομα του Ιησού. Που σημαίνει, δεν χρειάζεται, δηλαδή μια γυναίκα στην Εκκλησία υπηρετεί την Εκκλησία, τους ανθρώπους, το έργο, γιατί το παίρνει το δικαίωμα από τον Θεό. Αφού είναι ένα κομμάτι της Βασιλείας του Θεού, έχει ρόλο να συμβουλέψει με σοφία
και μέσα από το Λόγο του Θεού. Δεν σημαίνει μια γυναίκα δεν έχει προσωπική αποκάλυψη από το Λόγο του Θεού. Γιατί έχει πνεύμα και το πνεύμα τρέφεται. Το θέμα είναι ο σωστός διαχειρισμός είναι. Σε καμία περίπτωση δεν θα σταματήσουμε τη γυναίκα, αλλά και σε καμία περίπτωση δεν θα αλλάξουμε τις γραφές. Πρέπει να μείνουμε πνευματικά στο Λόγο του Θεού. Που σημαίνει κάθε τι που εφαρμόζεις, το δοκιμάζεις. Αν πάει από το Θεό, το δέχεται ο Θεός, το ευλογεί ο Θεός. Και έτσι οι άντρες και οι γυναίκες περπατάμε στο κάλεσμα του Θεού για να μπορεί ο Θεός και να μας στηρίζει και να βρίσκουμε χάρη. Και το έβδομο που θέλουμε να δούμε, ότι όλα τα χρόνια σαν Εκκλησία πώς συντηρούμαστε οικονομικά. Σίγουρα δεν μας στέλνουν λεφτά από την Ευρώπη, την Αμερική, δεν είναι κακό αυτό. Μια εκκλησία από το εξωτερικό να βοηθάει η εκκλησία στην Ελλάδα. Δεν είναι κακό. Καλό είναι και αυτό μια χάρη. Όλα τα χρόνια ζούμε με ό,τι μας δίνει ο Θεός. Ό,τι έχουμε πάρει, καρέκλες, γραφές, τα έχουμε πάρει γιατί όλοι προσφέραμε. Και όσοι υπηρετούμε την εκκλησία και εγώ και όλοι οι άντρες και οι γυναίκες, κάνουμε το Ευαγγέλιο δάπανο. Όταν θέλουμε να πάμε κάπου, βάζουμε βενζίνα και πηγαίνουμε. Δεν πληρωνόμαστε. Δεν είναι κακό κάποιος να αμείβεται. Δεν είναι κακό, είναι βιβλικό. Αν κάποιος δεν μπορεί να προλαβαίνει να πιει νερό, από κάπου πρέπει να ζήσει. Μέχρι τώρα έτσι συντηρούμαστε. Και έτσι θα προχωρήσουμε και όσο ο Θεός μας φωτίζει, να μπορούμε να λαμβάνουμε ιδιαίτερη χάρη του Θεού. Γιατί θέλω να σας πω, μια που μιλάω το μήνυμα των τελευταίων εποχών συνέχεια. Υπάρχουν τρεις διδασκαλίες, εγώ έτσι πιστεύω, που είναι απαγορευμένες από τον Θεό και θα κρατήσουν την Εκκλησία κάτω. Και ήδη σήμερα η Εκκλησία παράγει διαίρεση σε όλο τον κόσμο, τεράστια προβλήματα. Και όλα τα προβλήματα μιας Εκκλησίας δεν είναι θέμα προσώπων, είναι θέμα πνευματικής αρχής και βάσης που βάζεις. Τρεις είναι οι διδασκαλίες για μένα που θα κρατήσουν την Εκκλησία κάτω. Η διδασκαλία, η πρώτη είναι η διδασκαλία που διδάσκουν την ανάξια στάση στο αίμα. Όταν κάνεις τη Θεία Κοινωνία πεις ότι αυτό, όταν θα το πάρεις, μένει απλά ψωμί και κρασί. Μειώνεις την αξία σε αυτό που κάνεις. Όταν πεις ότι αυτό είναι ψωμί και κρασί, και όταν μπαίνει πίστη και ο Λόγος του Θεού θα γίνει πνευματικά σώμα και αίμα, τότε το παίρνεις με την αξία του. Αν πεις ότι αυτό μένει απλά ψωμί και κρασί και δεν αλλάζει τίποτα, μειώνεις την αξία του. Και έτσι διδάσκεις τον κόσμο να παίρνει σώμα και αίμα με την ανάξια στάση. Η δεύτερη διδασκαλία είναι αυτό που είπαμε, να πάρει ρόλο ηγετικό η γυναίκα και να πει έτσι τα φύγει η Εκκλησία και την αρπαγή, τότε οδηγεί. Αυτή η διδασκαλία για μένα είναι απαγορευμένη, δεν πάει πουθενά. Και η τρίτη διδασκαλία είναι η διδασκαλία που διδάσκουν με τα λεφτά. Δώσε πιο πολλά λεφτά στο Θεό γιατί θα σε ευλογήσει όλα αυτά τα πράγματα. Κυνηγάς το χρήμα. Δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να δίνεις στο Θεό. Αν μια εκκλησία σε περιθάλπτει πνευματικά και γίνεσαι κοινωνός στην ευλογή, γίνεσαι κοινωνός και στην ανάγκη της εκκλησίας. Δίνεις το σπόρο σου, δίνεις την παρουσία σου, δίνεις το ευρώ σου, αυτό μπορείς να δώσεις. Και ο Θεός το παίρνει, το ευλογεί και στο επιστρέφει. Αν εμείς δεν έχουμε πρακτική σχέση με το Θεό, ειδικά με το οικονομικό κομμάτι, αν κάποιος δεν έχει λεφτά, δεν δίνεις στο Θεό. Όταν δίνεις ένα ευρώ στο Θεό, μετά ο Θεός θα πάρει το σπόρο, θα τον ευλογήσει και θα κάνει το χρήμα να σε υπηρετήσει. Αν ο Θεός δεν ευλογήσει το χρήμα, όσα και λεφτά να έχουμε, θα υπηρετήσουμε το χρήμα, θα το κυνηγήσουμε. Αυτή είναι η διαφορά το να δίνουμε στο Θεό την παρουσία μας και το σπόρο που έχουμε από αγάπη στον Κύριο, γιατί στις εκκλησίες του εξωτερικού ξεκινάνε τη συνάθρηση. Όχι με το ποιος είναι ο Θεός, πόσα λεφτά θα δώσουμε. Αυτή η διδασκαλία όταν πάρει την πρώτη θέση είναι απαγορευμένη. Που σημαίνει ότι ξεκινάμε με λατρεία και αγάπη στο Θεό και στο τέλος θα προσφέρουμε και το σπόρο μας στο Θεό. Είναι το Ευαγγέλιο της εξαγοράς. Το Ευαγγέλιο της εξαγοράς δεν μας πάει στον ουρανό, θα μας πάει στην έρημο. Το Ευαγγέλιο του Σταυρού θα μας πάει στον ουρανό και θα πάρουμε ιδιαίτερη χάρη και να μπορούμε να προχωρήσουμε υπέροχα και ευλογημένα. Και την άλλη Κυριακή θα μιλήσουμε για την τάξη της Εκκλησίας. Για ξένες γλώσσες, προφητείες, τα χαρίσματα, τα καλέσματα, πώς μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε. Γιατί η Εκκλησία είναι κάτι ομαδικό, είναι ένα σχολείο. Και αν πεις στην Ταϊάννα που είναι δασκάλα και διδάσκει παιδιά στο σχολείο. Αν πας σε μία ώρα που έχουν μάθημα τα παιδιά
και κάνεις μαθηματικά, γεωγραφία, όλα τα μαθήματα, μπορείς να τα πιέσεις και να τα κάνεις, αλλά στο τέλος κάνεις μαθήματα τίποτα. Που σημαίνει αν δεν βάλουμε μια σοφία στην Εκκλησία, θα τα κάνουμε όλα μίξη και στο τέλος δεν θα έχουμε κανένα αποτέλεσμα. Όλα πρέπει να τα εφαρμόσουμε με τη σοφία του Θεού, με την τάξη του Θεού, γιατί το άνθρωπος είναι ένα όχημα. Η Εκκλησία είναι ένα όχημα. Και ο Χριστιανός είναι ένα όχημα. Αν πας στο αυτοκίνητο και βάλεις πρώτη, δευτέρα, τρίτη και πατήσεις τέρμα γκάζι, τι έχεις? Δύναμη. Έχεις δύναμη στην κινητέρα. Αν δεν βάλεις τη γνώση να οδηγήσεις το αυτοκίνητο, θα φύγει το αμάξι από τον δρόμο. Θα πάει στα χωράφια και στις κολόνες. Η δύναμη, αν δεν συνεργαστεί με τη γνώση, δεν πηγαίνει καλά. Βάλε ένα αυτοκίνητο ταχύτητα και πάντα γκάζι. Πού θα σε πάει το γκάζι, αν δεν βάλεις τη σκέψη και τη γνώση? Η γνώση και η δύναμη συνεργάζονται. Δεν θέλουμε να σταματήσουμε τίποτα. Οι γυναίκες είναι ευλογημένες από τον Κύριο. Και τι γίνεται, έχουν ιδιαίτερη μερίδα από οι άντρες. Και θα πούμε γιατί σιγά σιγά πρέπει να βγουν και άντρες να βοηθήσουν στην Εκκλησία. Και οι γυναίκες, όταν ένας άντρας δεν το πηγαίνει καλά, θα το συμβουλεύουν με αγάπη, με σοφία, σαν μανάδες, σαν αδερφές. Τραβάει και το αυτοί λιγάκι για να υπάρξει σωστή λειτουργία. Για να υπάρχει ένα ομαδικό αποτέλεσμα, όμορφο, για να μπορούμε να μεγαλώνουμε πνευματικά στο υπέροχο όνομα του Ιησού. Και για όλα αυτά που λέμε, αν κάποιος θέλει μετά να συζητήσουμε κάτι, να το συζητήσουμε. Πρέπει να μείνουμε στις γραφές. Εγώ τα έχω πάρει τα μηνύματά μου ακριβά σε αυτή την εποχή της Ελλήνου. Εάν δεν μείνουμε σε αυτά που καταλαβαίνουμε από τον Θεό, δεν θα μας φυλάξει ο Θεός. Είναι ξεκάθαρο πράγμα. Και θα έχουμε προβλήματα και σαν έθνος και σαν Εκκλησία. Πρέπει να μείνουμε σε αυτά που μας διδάσκει ο Κύριος για να μπορούμε να προχωρήσουμε ευλογημένα και όμορφα. Δεν μπορείς να πάρεις τη διαφορετικότητα και να τη βάλεις βάση. Δεν μπορείς να πάρεις την προσωπική άποψη και να τη βάλεις βάση. Είναι σεβαστή. Ο καθένας έχει την άποψή του, έχει την γνώση του, έχει την εργασία του με τον Θεό. Ο καθένας έχει, γι' αυτό η Εκκλησία στην Ελλάδα πρέπει να έχει σοφία. Και να πει η Εκκλησία ποιον άνθρωπο σηκώνει ο Θεός στην Ελλάδα να βάλει βάσεις. Πρέπει να ακολουθήσουμε το φρέσκο του Θεού. Ποιον άνθρωπο σηκώνει ο Θεός στα έθνη να βάλει βάσεις. Πρέπει να ακολουθήσουμε τις βάσεις του Θεού. Αν ακολουθήσεις το παρελθόν και τη μίξη, στους τελευταίους χρόνους δεν θα σε στηρίξει ο Θεός. Γι' αυτό λέει στην Εκκλησία της Φιλαδελφίας, επειδή διαφύλαξες την αλήθεια μου, γιατί διαφορετικά γίνεται μεταστροφή της αλήθειας. Σίγουρα το σπίτι μας δεν έχει την ίδια αξία που έχει το αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο έχει την αξία για να κάνεις τη δουλειά σου, να πας κάπου. Το σπίτι όμως έχει κορυφαία αξία. Σίγουρα δεν ξυπνάμε κάθε πρωί και λέμε πού είναι το αγαπημένο μου αυτοκίνητο. Ξυπνάμε μέσα στο σπίτι. Αν πάρουμε την αξία του αυτοκινήτου και την βάλουμε πάνω από την αξία του σπιτιού, αλλάζουμε τις αλήθειες. Αν πάρεις, ας πούμε, μια άλλη αξία ενός πράγματος και την αλλάξεις, που σημαίνει όλα έχουν την αξία, δηλαδή όλα τα πράγματα έχουν τη δικιά τους αξία. Και πρέπει να τα δούμε μέσα από το Λόγο του Θεού. Πρέπει να έρθουμε σε κοινωνία με την αλήθεια για να μπορούμε να κρατήσουμε το Λόγο του Θεού με τα πάντα στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο. Γι' αυτό η Εκκλησία χρειάζεται ανθρώπους με συμβουλή και σοφία, άντρες και γυναίκες, για να μπορούμε να κρατήσουμε τον υπέροχο Λόγο του Θεού κατά πάντα στη ζωή μας. Και να κοιτάξουμε τον Λόγο του Θεού για να μπορεί να μας οδηγήσει ο Λόγος του Θεού και να λάβουμε ιδιαίτερη χάρη από τον Κύριο κατά πάντα στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο. Έτσι να κρατήσουμε, γιατί είμαστε πολύτιμοι για τον Κύριο, πρέπει να κρατήσουμε αυτό που μας φωτίζει ο Θεός, και να προσευχηθούμε για να το καταλάβουμε και να προσευχηθούμε για να το κάνουμε πράξη στη ζωή μας για να μπορέσουμε να λάβουμε ιδιαίτερη χάρη. Πρέπει να μείνουμε στην απλότητα του Λόγου του Θεού, κρατώντας τη σχέση μας απλά με τον Κύριο. Δόξα στον Κύριο, έτσι. Να κρατήσουμε αυτά τα απλά λόγια. Σίγουρα όταν εφαρμόζουμε κάτι στην Εκκλησία δεν έχει να κάνει με βάση κριτήρια. Σε συμπαθώ, με συμπαθείς, αφού σε συμπαθώ, δεν υπάρχουν αυτά τα κριτήρια. Η Εκκλησία είναι ένα πνευματικό περιβάλλον και εφαρμόζουμε τη διδασκαλία. Μένουμε στην αλήθεια, βάζουμε πράξη την αλήθεια.
και μένουμε πάνω σε πράγματα και εκεί επενδύουμε τη σχέση μας, γιατί διαφορετικά αν κτίσουμε κάτι μόνο στη συμπάθεια και όχι πάνω στην αλήθεια, δεν θα μπορεί να μας πάει και παραπέρα. Και θα διαχειριστούμε την αλήθεια όχι με πνεύμα κατάκρισης, καταδίκης, όχι με πνεύμα ενοχικό απέναντι σε κάθε τι διαφορετικό, αλλά με αγάπη και σοφία σε κάθε διαφορετικό, για να μπορεί ο Κύριος να το φωτίσει, να το φανερώσει, και γιατί αν ο Θεός δεν σε κάνει να καταλάβεις κάτι, δεν το καταλαβαίνεις. Είναι πολύ απλό. Και όταν είσαι ανοιχτός για να καταλάβεις, θα σε φωτίσει ο Θεός. Και θα καταλάβεις όμορφα και ευλογημένα. Δεν σημαίνει ότι ο Θεός δεν μιλάει από άντρες και γυναίκες, από παντού μιλάει. Άντρες και γυναίκες έχουν μερίδα στην αποστολή της διακονίας, στην αποστολή της σωτηρίας, στην αποστολή του έργου του Θεού, αλλά το κάθε ένα κομμάτι με το δικό του μέτρο και τη δικιά του χάρη που δίνει ο Θεός για να μπορεί να εργαστεί και να πάει παραπάνω. Έτσι, δόξα στον Κύριο, ας κρατήσουμε τον λόγο και ας αφήσουμε τον Κύριο να εργαστεί.